ουρανοκατέβατο είναι κάτι που κατεβαίνει από τον ουρανό. Το ουρανοκατέβατο είναι ένας χώρος για όλους τους ανθρώπους, για όλες τις ηλικίες. Που θέλει να στεγάσει πρωτοβουλίες δημιουργικές των ανθρώπων με ένα διαφορετικό τρόπο από ό,τι συνήθως συμβαίνει. Όχι με έναν τρόπο θεάματος, αλλά με έναν τρόπο σχέσης. Τα πράγματα στο ουρανοκατέβατο δεν τα κάνουν κάποιοι, τα κάνουμε όλοι μαζί. Περιμένω αυτό το όνειρο να αγαπηθεί από τους ανθρώπους, να στηριχτεί και να ανθίσει.